Πριν από 2 χρόνια ακριβώς ήρθε στον κόσμο το πρώτο μου χάρτινο παιδάκι, οι μικρές ιστορίες μητρότητας, από τις εκδόσεις Ανεμολόγιο. Γεννήθηκε και αγαπήθηκε αβίαστα από όλο το χωριό μας εδώ μέσα. Καθώς σε λίγο ετοιμάζεται να υποδεχτεί το μικρότερο του αδερφάκι, σκεφτήκαμε να του κάνουμε ένα δώρο. Μαζί με τη φίλη μου και καλλιτέχνηδα Ναυσικά Πύρου, ετοιμάσαμε μία σειρά μικρών βίντεο με αποσπάσματα από τα αγαπημένα μας κεφάλαια. Ως έναν μικρό φόρο τιμής για όσες συγκινήσεις μας πρόσφερε σε αυτό το υπέροχο ταξίδι του μέχρι σήμερα. Ευχαριστώ από καρδιάς και ανυπομονώ για τη συνέχεια.